Λέω εντάξει, ποτέ δεν μου απαντούσε αμέσως, διότι λόγω φόρτου εργασίας και δεν την αφήνει να έχει το τηλέφωνο επάνω. Μου απαντούσε μετά από μισή, μία ώρα, δύο ώρες. Με μηνύματα. Ναι, ναι. Έκανα να φάω, πήγα ξανά στο μαγαζί, έκατσα, αλλά συνέχισα να μην μπορούσα να αναπνεύσω. Δεν μπορούσα, δηλαδή έκανα έτσι. Βγήκα έξω να πάρω λίγο αέρα, τίποτα. Πήγα, έκατσα σε κάποιον υπολογιστή, μήπως με ενοχλεί το τσιγάρο μέσα, τίποτα. Όσο πήρε ένα μήνυμα από ένα κοινό γνωστό του, στο οποίο έγραφε: «Πού είναι η μητέρα σου?» Μου κάνει: «Δεν είναι στη δουλειά και έχω αρχίσει να ανησυχώ». Εγώ ξαφνιάστηκα, διότι η μαμά ποτέ, μα ποτέ όμως, εκτός το ότι θα με ενημέρωνε ότι δεν πήγε στη δουλειά, θα ενημέρωνε και εκείνους τα αφεντικά της, διότι και εκείνοι την ψάχνανε. Και γενικότερα θα μου είχε πει είτε ότι είχε ρεπό, ή ότι ξέρεις κάτι ζαλίστηκα όπως την προηγούμενη φορά και γύρισα σπίτι. Τηλέφωνο, άρχισα να παίρνω τηλέφωνο, φεύγω στο σπίτι και βλέπω αυτόν. Ήταν κάπου 9 και κάτι. Κατέβαινε από το σπίτι, τον χαιρετάω και κάνω στο φίλο μου, περίμενε εδώ να μπω λίγο μέσα στο σπίτι να δω. Ανοίγω την πόρτα, εντωμεταξύ δεν ξέρω, ήταν ανοιχτά τα φώτα, ανοιχτή πίσω πόρτα της αυλής και φωνάζω «Μαμά, μαμά». Λίγο μετά επικοινώνησε με τον πατριώτη. Ερχόταν εκείνος από το αυτοκίνητο με το κινητό στο χέρι και του κάνω «Πού πας, πού πήγες?» Νομίζω ότι πήγε να πάρει τη μαμά. Λέει στο μαγαζιλιό, στο αυτοκίνητο πήγα να πάρω το κινητό μου και του κάνω «Α, εντάξει». Είχε βλέμμα, όχι αναστατωμένο, λίγο αδιάφορο, δεν ξέρω, ήταν κάπως η συμπεριφορά του. Κάνω έτσι, ποιος είναι, παίρνω το τηλέφωνο, του λέω «Θα ανέβεις?» Ναι, λέει, θα ανέβω κατά τις 6 ώρα. Του λέω «Ξέρω να ανέβεις», ξέρω εγώ, του λέω «Η γυναίκα σου έχει χαθεί, εγώ με την Ραφαέλα έχω τελειώσει, είμαι εδώ γιατί το ζήτησε η μικρή». Αλλά στην ουσία η οικογένεια πλέον ήταν, εγώ ήμουν απ' έξω, δεν ήμουν μέσα στην οικογένεια, δεν μπορούσα να, εκτός ότι είμαι ο βιολογικός πατέρας του παιδιού και σαφές είμαι δίπλα του, δεν αποτελούσε οικογένεια. Λέω «Η μαμά πού είναι?» Μου λέει «Στη δουλειά». Λέω «Δεν είναι στη δουλειά». «Δεν είναι στη δουλειά?» Λέω «Όχι, δεν είναι στη δουλειά». «Εσύ λέει πού είσαι?» Εγώ λέω «Είμαι στην ασφάλεια». «Τι κάνεις?» Να δηλώσω, λέω, «Εξαφάνιση». «Κάτσε», λέει, «έρχομαι». Μιλάμε στο τηλέφωνο, λέω «Δέσποινα, μήπως η μαμά τσακώθηκε με μήπως το ένα». Μου λέει «Αποκλείεται». Αλλά ξέροντας τη σχέση που υπάρχει μεταξύ Ραφαέλας και Δέσποινας, το θεωρώ σαφής ή αδύνατον να έχει πάει κάπου η Ραφαέλα και να μην έχει ενημερώσει τουλάχιστον με ένα γραπτό μήνυμα ή με ένα τηλέφωνο τη μικρή. Μαζί πήγαν στην ασφάλεια και δήλωσαν εξαφάνιση. Και ύστερα επέστρεψαν σπίτι. Και φύγαμε. Και το τραγικό σημείο της υπόθεσης είναι ότι εγώ γύρισα στο σπίτι και κοιμήθηκα στο διπλανό δωμάτιο με το δολοφόνο της μητέρας μου. Δεν είναι τίποτα. Και αυτός έβαλε τις πιτζάμες του σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Όταν ξυπνήσαμε, μόλις με ακούει εμένα και σηκώνομαι, σηκώνεται γίνος, τι έγινε? Κάνω τίποτα ακόμη. Και κατεβήκαμε κάτω, πήραμε τηλέφωνο μια φίλη της μητέρας μου. Μήπως είχε κοιμηθεί εκεί. Δηλαδή, εγώ το πίστευα αυτό, μήπως είχε κοιμηθεί εκεί. Και μου κάνει όχι και άρχισε να ανησυχεί και εκείνη και πήραμε και την κολλητή της στην Αθήνα. Το ότι είχε το θράσος να με κοιτάει μες στα μάτια και να μου λέει «Θα βρούμε, ξέρω εγώ, τη μαμά, τι μου είχε πει». Δεν έχω ξαναδεί κάτι χειρότερο, δηλαδή τόσο θέατρο. Το ήξερα μεν ότι κάτι είχε κάνει από τη συμπεριφορά του, αλλά όχι να φτάσει στο σημείο να τη σκοτώσει. Η συμπεριφορά μου 45χρονου έκανε τους αστυνομικούς να τον υποπτευθούν. Με ρώτησαν αν τον υποπτεύομαι. Και κάνω ίσως, αλλά μπορεί. Δηλαδή, έδωσα ένα ναι. Δεν ήθελα να πω ναι, κατηγορηματικά ναι, αλλά το ήξερα ότι κάτι της είχε κάνει. Ο ίδιος έπεφτε σε αντιφάσεις. Μία από αυτές ήταν ότι αυτός είχε ήδη μιλήσει με τη μητέρα της την ώρα που αυτή δεν απαντούσε στα μηνύματα της κόρης της. Θυμάμαι, την είχα πάρει 75 φορές τηλέφωνο. Μέχρι τις 12.30 που το κινητό της έκλεισε. Γίναν κάποια τηλέφωνα, δεν είχαν αναμενόμενο αποτέλεσμα, δεν βρέθηκε δηλαδή. Και την επόμενη μέρα, το απόγευμα, το μεσημέρι, και αυτή και ο σύζυγός της ήρθαν στην ασφάλεια για να δηλώσουν εξαφάνισή της.
Από την πρώτη στιγμή οι υπηρεσίες ασφαλείας κατάλαβαν ότι κάτι δεν πάει καλά και μετά από κάποιες ώρες όπου διεξήχθη μια προανάκριση, η προανάκριση διαπιστώθηκε ότι ο σύζυγός της την είχε σκοτώσει με πνιγμό, συγκεκριμένα με τα χέρια του είχε αποφράξει την αεροφόρο οδό και στις νυχτερινές ώρες στην θαλάσσια περιοχή Ντύπη την έθαψε στην αμμουδιά. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος που οδηγεί στο Πλωμάρι και δεξιά μου είναι το δρομάκι που βλέπετε που πέρασε ο 45χρονος άντρας με το αμάξι για να φτάσει στην παραλία. Στη συνέχεια περπάτησε στην άμμο και έφτασε σε αυτό εδώ το σημείο που βλέπετε όπου έθαψε την άτυχη κοπέλα. Ανοίγει πόρτα. Έρχεται ένας κύριος, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Έκανε, πιστεύω ότι έκανε πολύ μεγάλο αγώνα για να θέσει πέρας όλη αυτή η ιστορία, η άσχημη για μας. Τραβάει λίγο έξω, κλείνει την πόρτα. Ήταν ακόμα τρία άτομα από πίσω. Και μου κάνει τέλειωσα. Δεν συνειδητοποίησα ακριβώς. Μάλλον δεν ήθελα να συνειδητοποιήσω. Το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι είναι ότι έμεινε ορφανό το παιδί μου. Γιατί συνήθως το παιδί μένει ορφανό από μάνα, όχι από πατέρα. Όταν εγώ είμαι μέσα σε ένα γραφείο και παίρνουν τον πατέρα μου τέσσερα άτομα έξω, είναι φυσικό και επόμενο να καταλάβω ότι κάτι δεν πάει καλά. Και το έμαθα κάπου στις 10:30. Στην ασφάλεια μαθαίνω ότι πήγαν στον τόπο, όχι του εγκλήματος, τον τόπο που είχε θάψει τη Ραφαέλα. Έμε το βράδυ πάνω, γυρνάω, βλέπω περιπολικά και τέτοια από μακριά να έρχονται. Πηγαίνω σπίτι, παίρνω τηλέφωνο τη μικρή, λέω πού είσαι, λέει στο μαγαζί, τη λέω ανέβασε παρακαλώ σπίτι. Προσπαθούσα να σκεφτώ πώς θα το πω. Κάθεται μπροστά μου και μου κάνει τη μαμά τη βρήκανε. Κάνω πού, λέω πού είναι, μου λέει δεν είναι. Δεν τον πίστεψα, αλήθεια. Αλλά μετά σκέφτηκα ένα τέτοιο πράγμα να κάνεις πλάκα, δεν νομίζω. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τι έκανε εκείνη τη στιγμή, αλήθεια. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι έπεσα από την καρέγκλα και χτυπιόμουν κάτω και δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Της έκλεισε αναπνευστική εισόδου. Ασφυξία. Και μετά, ναι, και μετά πήγε και την έθαψε. Ο θάνατος επήρεται από ασφυξία. Η νεκρή ήταν σε ημίγυμνη κατάσταση και ήταν περίπου, είχε ανοίξει ένα λάκκο γύρω στους 30 πόντους. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο κατηγορούμενος ισχυρίστηκε στον εισαγγελέα. Το απόγευμα της Τρίτης συζητούσαν. Η σύζυγός του νευρίασε όταν της είπε ότι πίστευε ότι τον απατά. Άρχισε να φωνάζει και πάνω στην κουβέντα έχασε τον έλεγχο. Πήγε από πίσω της και με τα χέρια της έκλεισε τη μύτη και το στόμα. Δεν κατάλαβε τι είχε συμβεί μέχρι που η σύζυγός του έπεσε στο πάτωμα. Η πρώτη του σκέψη ήταν να καλέσει την αστυνομία. Όμως φοβήθηκε. Περίμενε να ανοιχτώσει, την έβαλε στο αυτοκίνητο και την πήγε στον τυπή. Άφησε το αμάξι στο δρόμο και την έσυρε λίγο παρακάτω. Άνοιξε ένα λάκκο και την έθαψε. Την πήγε εκεί γιατί είχε αναμνήσεις, καθώς σε αυτή την παραλία πήγαιναν για μπάνιο. Πλέον έχει χάσει τη ζωή της. Τώρα θέλει μόνο ένα πράγμα. Απλά δεν θέλω να βγει ποτέ αυτός από τη φυλακή. Έτσι όπως μου πήρε εμένα τη ζωή μου. Ήθελα να ρωτήσω γιατί και γιατί για δεύτερη φορά εντός εισαγωγικών αφήνει το παιδί μου ορφανό. Θέλω να μην ξαναδεί το φως του ήλιου. Μπορεί να ακούγεται κακό, αλλά εμένα μου πήρε ό,τι μου φώτιζε τη ζωή.